Η πρωτοβουλία μας βασίζεται στο επιχείρημα ότι τα σχολεία και οι κοινότητες θα μπορούσαν τελικά να διαδραματίσουν καταλυτικό ρόλο στη μετατροπή των αποβλήτων τροφίμων σε καινοτόμες επιχειρηματικές ιδέες, οι οποίες έχουν τη δυνατότητα να δημιουργήσουν περιβαλλοντική αξία. Η πρωτοβουλία μας ονομάζεται Κομπόστο. Η πρωτοβουλία αυτή προωθεί επίσης τη διακίνηση τροφίμων χωρίς την παραγωγή απορριμμάτων και την ευαισθητοποίηση του κοινού, ενώ παράλληλα φιλοδοξεί να προωθήσει νέες συνήθειες όσον αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων. Η κομποστοποίηση στα σχολεία συμβάλλει στο να μην καταλήγουν τα απορρίμματα τροφίμων στις χωματερές, γεγονός που αναγνωρίζεται ως ένας από τους καλύτερους και ευκολότερους τρόπους για την καταπολέμηση της κλιματικής κρίσης. Η πρωτοβουλία Κομπόστο έχει ως σκοπό να διδάξει το σύνολο της κοινωνίας τους τρόπους με τους οποίους μπορούν όλοι να εφαρμόσουν την κομποστοποίηση στην καθημερινή τους ζωή. Ο τρέχον στόχος μας, βέβαια, είναι τα σχολεία. Πιστεύουμε ότι προκύπτει μια διαφορετική δυναμική εμπλέκοντας τα σχολεία, αφού στο πλαίσιο τους, κάθε οικογένεια μπορεί να επηρεαστεί ώστε να εντάξει την πρωτοβουλία Κομπόστο στην καθημερινότητά της. Επιμορφώνοντας τους εκπαιδευτικούς, νηπιαγωγεία, δημοτικά και γυμνάσια και τους μαθητές όλων των ηλικιών, είναι δυνατή η καλλιέργεια μιας νέας κουλτούρας. Εισάγοντας τους κάδους κομποστοποίησης, καλούμε τους εκπαιδευτικούς και μαθητές να ξεκινήσουν να χρησιμοποιούν τις μεθόδους κομποστοποίησης, προκειμένου να δημιουργήσουν οργανικό λίπασμα, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε άλλες ενεξελίξεις σχολικές δραστηριότητες και στα διάφορα σχολικά τμήματα. Η εισαγωγή του κομπόστο σε έναν μεγάλο αριθμό σχολείων είναι κρίσιμη σημασίας, καθώς οραματιζόμαστε τη δημιουργία διαφόρων κοινοτήτων κομποστοποίησης. Τέλος, οραματιζόμαστε την εισαγωγή μονάδων επεξεργασίας τροφίμων σε μικρότερες χώρες και νησιά όπως η Κύπρος, όπου η πρόσβαση σε διαπεριφερειακό έδαφος είναι περιορισμένη, το κόστος μεταφοράς πολύ υψηλό και φυσικά περιβαλλοντικά σύμφορο.